Καλώς ήρθες. Ας ξεκινήσουμε με ένα ερώτημα. Μήπως δεν θυμώνεις επειδή είσαι δυνατός, αλλά επειδή κάτι μέσα σου πόνεσαι και δεν ξέρεις πώς να το εκφράσεις? Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι πάντα θυμός. Πολλές φορές είναι μια πληγή. Αν βλέπεις μόνο θυμό, τότε προσπαθείς απλά μόνο να τον ελέγξεις. Η συζήτηση σήμερα είναι για το θυμό. Αν παραμείνεις και κρίνεις ότι αυτά που άκουσες, οι εικόνες που δημιουργήθηκαν μέσα σου και τα συναισθήματα που βίωσες είναι χρήσιμα, θα σου ζητήσω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Γιατί με αυτόν τον τρόπο βοηθάς εμένα και μέσω του αλγόριθμου όλους εκείνους και εκείνες που έχουν παρόμοιες αναζητήσεις με τη δικιά σου. Ιδανικότερα, κοινοποίησε το βίντεο σε αυτούς που πιστεύεις ότι θα τους βοηθήσει. Ο θυμός λοιπόν είναι ένα από τα πιο παρεξηγημένα συναισθήματα. Αλλά αυτό που θέλω να σου μεταδώσω σήμερα είναι το εξής. Ότι ο θυμός πολλές φορές είναι ένα είδους δεύτερης αντίδρασης. Δηλαδή, από κάτω, μέσα μας υπάρχει φόβος, ντροπή, απόρριψη, αδικία και αυτό κοιτάμε να το προστατεύσουμε με το θυμό. Γιατί ο θυμός μας δίνει ένα αίσθημα δύναμης. Ότι τώρα έχουμε φωνή και ακουγόμαστε. Αλλά το πρόβλημα λοιπόν είναι αυτό ακριβώς. Ότι ο θυμός λειτουργεί ως ασπίδα προστασίας. Ασπίδα προστασίας στο να μην εκτεθείς συναισθηματικά, έτσι, να προστατευθείς γιατί πιστεύεις ότι θα είσαι ευάλωτη αν εκφραστείς συναισθηματικά και μοιάζει να είναι λοιπόν πολύ πιο ασφαλές, ποιο πράγμα, το να εκφραστείς με θυμό. Είναι πιο εύκολο να επιτεθείς στην άλλη πλευρά παρά να τους πεις, ξέρεις κάτι, αυτό που έκανες με πόνεσε. Και πού φαίνεται πάρα πολύ έντονο αυτό? Στις σχέσεις. Ένας άνθρωπος για παράδειγμα, αν δεν τον προσέχουν, αντί να πει, ξέρεις, αισθάνομαι αυτό και αυτό, αρχίζει και μπαίνει σε διαδικασία επίθεσης. Ένας άλλος άνθρωπος για παράδειγμα νιώθει ότι δεν τον σέβονται. Πολύ κλασικό παράδειγμα οι ελληνικοί δρόμοι και οι καταστάσεις που ακούμε καθημερινά στους ελληνικούς δρόμους και αντί να βάλει λοιπόν ένα όριο, τι κάνει? Έκρηξη. Και εκεί όταν λοιπόν τα πράγματα ξεφεύγουν πλέον από το ποιο ήταν το πραγματικό θέμα, η συζήτηση πάει στη φιλονικία και στην αντιδικία. Δηλαδή, πλέον δεν μιλάμε για το τι πραγματικά έχει συμβεί, αλλά μιλάμε για το τόνο της φωνής, μιλάμε για τις ίδιες τις φωνές, μιλάμε ενδεχομένως για τις βρισχές που θα υποθούν, για τις ηρωνίες που θα υποθούν, για την επίθεση η οποία θα υπάρχει, η οποία μπορεί να φτάσει ακόμα και στη χειροδικία. Ποιος είπε τι, ο ένας προς τον άλλον. Και το πραγματικό συναίσθημα, αυτό λοιπόν που ήταν από κάτω και προστατεύτηκε, έχει χαθεί. Και μένει όμως ταυτόχρονα από εκεί κάτω. Εντάξει. Και τι έχει συμβεί παράλληλα? Έχει δημιουργηθεί μια καινούρια πληγή από πάνω, η οποία έχει να κάνει με το πώς εκφράστηκε ο θυμός. Ο ανεπεξέργαστος θυμός, αντί να λύνει προβλήματα, δημιουργεί ακόμη περισσότερα. Θα σου δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Πολύ κλασικό, ειδικά σε μεγαλύτερο βαθμό για τους άντρες, σε μικρότερο, αλλά υπάρχει και για τις γυναίκες. Η ακύρωση μιας συνάντησης την τελευταία στιγμή. Αν απαντήσεις με θυμό, τι θα είναι? Δεν με σέβεται και θα πάρεις διάφορες αντιδραστικές, θα λειτουργήσεις με διάφορες αντιδράσεις οι οποίες θα έχουν σαν βασικό άξονα το θυμό σου. Ωραία. Τι υπάρχει όμως στην πραγματικότητα από κάτω? Δεν είμαι σημαντικός, δεν είμαι σημαντική, δεν με υπολογίζει, δεν με παίρνει στα σοβαρά. Και αντί λοιπόν να μπει σε μια διαδικασία όριμης αντίδρασης, δηλαδή να εκφραστείς ως ενήλικας όριμος στην άλλη πλευρά και να πεις ότι κοίταξε να δεις, εμένα αυτή η ακύρωση της τελευταίας στιγμής με κάνει να αισθάνομαι ότι δεν με υπολογίζεις και αυτό για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Ωραία. Θα μπει στη διαδικασία να κάνεις μια επίθεση, να προσβάλλεις, να μειώσεις ή να γίνεις, ψυχρός, ψυχρή κτλ. Το ένα είναι συναισθηματική ωριμότητα. Το άλλο είναι μια ψευδαίσθηση δύναμης. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σου μείνει επίσης είναι το εξής, ότι
Ο θυμός σου δείχνει κάτι. Σου δείχνει ότι η ενέργεια του άλλου ατόμου κάτι κινητοποίησε μέσα σου. Άρα το ερώτημα που χρειάζεται να θέσεις στον εαυτό σου είναι: τι ήταν αυτό το οποίο προστάτευσε ο θυμός μου? Γιατί είπαμε, ο θυμός λειτουργεί ως ασπίδα. Και εκεί λοιπόν οι απαντήσεις που μπορεί να πάρεις ποικίλουν. Μπορεί να είναι ένα όριο, μπορεί να είναι μια ανασφάλεια, μπορεί να είναι μια πληγή, μπορεί να είναι ένας φόβος, μπορεί να είναι ο εγωισμός σου, μπορεί να είναι και μια πραγματική ανάγκη. Άρα λοιπόν, προχωρώντας παρακάτω, το ερώτημα δεν είναι πώς γίνεται να μη θυμώνω. Εντάξει. Το ερώτημα, κατ' εμέ, είναι ότι τι χρειάζεται να καταλάβω από το θυμό μου, προτού εκφραστεί. Ωραία. Γιατί ο σκοπός όλων όσων συζητάμε σήμερα δεν είναι να σε κάνει να ανέχεσαι τα πάντα, να καταπίνεις το θυμό σου, όλα αυτά. Ο σκοπός του βίντεο είναι να μπορείς να σκεφτείς πώς θα γίνει να βάλεις τα όρια σου, χωρίς να χρειάζεται όμως να επιτεθείς και να ταπεινώσεις ή να μειώσεις την άλλη πλευρά. Να πεις την αλήθεια σου, χωρίς όμως να χρειάζεται να είσαι σε κατάσταση έκρηξης. Ο θυμός λοιπόν από μόνος του δεν είναι κακός. Αλλά, και κλείνουμε με αυτό εδώ, αν ο θυμός γίνει ο μόνος τρόπος που ξέρεις να προστατεύεις τον εαυτό σου, τότε αργά ή γρήγορα θα αρχίσει να καταστρέφει πράγματα που δεν ήθελες να χάσεις. Και αυτό συνήθως είναι η σχέση σου με τους ανθρώπους. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Τα ξαναλέμε σύντομα.